Αγαπητοί μαθητές, γεια σας! Σήμερα θα λύσουμε την απορία του μαθητή μας Tom, ο οποίος άκουσε να χρησιμοποιούν τη λέξη χλιαρός για να περιγράψουν κάποιο άνθρωπο, ενώ ήξερε ότι χρησιμοποιείται μόνο για να μιλήσουμε για τη θερμοκρασία κάποιου υγρού ή στερεού. Πράγματι, η λέξη χλιαρός μπορεί να χρησιμοποιηθεί κυριολεκτικά για να μιλήσουμε για τη θερμοκρασία ενός υγρού ή στερεού αντικειμένου, αλλά και μεταφορικά, για να περιγράψουμε κάποιο άνθρωπο. Ας δούμε λοιπόν τις χρήσεις του επιθέτου αυτού. Καταρχάς, η λέξη χλιαρός, χλιαρή, χλιαρό, σημαίνει ότι κάτι δεν είναι ούτε πολύ ζεστό, ούτε πολύ κρύο. Είναι δηλαδή σε μέτρια θερμοκρασία. Λέμε για παράδειγμα, σήμερα η θάλασσα είναι χλιαρή, δεν είναι κρύα δηλαδή και μπορούμε να κολυμπήσουμε χωρίς να κρυώσουμε. Επίσης λέμε, τώρα που το φαγητό είναι χλιαρό, μπορείς να ταΐσεις το παιδί. Δεν υπάρχει κίνδυνος να καεί το παιδί από το φαγητό, αφού δεν είναι πολύ ζεστό. Ακόμη λέμε, το νερό είναι χλιαρό και νομίζω ότι δεν μπορείς να κάνεις μπάνιο. Δεν είναι δηλαδή αρκετά ζεστό και θα κρυώσεις. Ωστόσο, η λέξη χλιαρός είναι δυνατόν να χρησιμοποιηθεί για να περιγράψουμε κάποιο άνθρωπο, ο οποίος πιθανόν να μην είναι ενδιαφέρον χαρακτήρας για εμάς ή να μην έχει ο ίδιος κάποια ενδιαφέροντα τα οποία να δίνουν νόημα στη ζωή του. Βέβαια, με τον ίδιο τρόπο μπορούμε να περιγράψουμε και μια κατάσταση η οποία δεν έχει αρκετό ενδιαφέρον. Έτσι λέμε, ο Κώστας είναι πολύ χλιαρός άνθρωπος, δεν μπορείς να κάνεις καμία συζήτηση μαζί του. Δεν έχει δηλαδή κοινά ενδιαφέροντα με εμάς και δεν μπορούμε να συζητήσουμε τίποτα μαζί του. Επίσης λέμε, η συζήτηση μαζί τους ήταν πολύ χλιαρή, δεν είχε δηλαδή κανένα ενδιαφέρον και έτσι μας κούρασε. Αυτά για σήμερα. Ελπίζω να βοηθήσαμε τον μαθητή μας Tom στο πώς θα χρησιμοποιεί τη λέξη χλιαρός, χλιαρή, χλιαρό για να περιγράφει αντίστοιχα τη θερμοκρασία, τους ανθρώπους και τις καταστάσεις. Γράψτε μας κι εσείς στα σχόλια πιο κάτω αν ακούσατε παρόμοιες προτάσεις με αυτή τη λέξη ή αν την χρησιμοποιείτε στη ζωή σας. Μέχρι την επόμενη φορά, γεια σας!